Άστοχο σουτ. Φάουλ όμως και 2 βολές για τον παίκτη της Νίκης Προαστίου, για τον Χατζή. 66-59, στο συν 7 ο Πανηλιακός, 3 λεπτά και 8 δευτερόλεπτα για την λήξη της αναμέτρησης. Πρώτη ελεύθερη βολή, εύστοχη για τον Χατζή, 66-60. Έτοιμος για τη δεύτερη βολή, αστοχή, αμυντικό rebound από τον Αλέξανδρο Παπαγιάννη. Τους 6 πόντους η διαφορά λοιπόν για τον Πανηλιακό. Παπαγιάννης Αλέξανδρος κάνει τον μπάσιμο, αφήνει την μπάλα στο καλάθι, αστοχή. Rebound αμυντικό από τους παίκτες του Νίκης. Τρέφουν γρήγορα στον ενθουσιασμό. Και φάουλ που πληρώνεται ο Κοντάρης. Έχει συμπληρώσει ομαδικά φάουλ η ομάδα του Πανηλιακού. Πάλι ο Χατζής στη γραμμή των βολών. 2 λεπτά και 48 για την λήξη του αγώνα. Η Νίκη Προαστίου που έχει καλύψει μια διαφορά 11 πόντων σε αυτά τα 7 λεπτά στην τελευταία περίοδο. Θυμίζουμε ότι είχε προηγηθεί με 17 πόντους στο τέλος της τρίτης περίοδου ο Πανηλιακός. Και βολές τώρα για τον Χατζή. Άστοχο στην βολή, κερδίζει το αμυντικό rebound ο Μπάμπης Κωνσταντόπουλος. Άγιος Κωνσταντόπουλος τώρα δίνει την μπάλα στον Μπάμπη Κωνσταντόπουλο και πάλι. Στον αδερφό του, Σάκη. Με 2 παίκτες πάνω του. Δίνει στον Αλέξανδρο Παπαγιάννη. Μπάμπης Κωνσταντόπουλος, τρίποντο. Έξοχο. 69-61. Και νομίζω ότι κάπου εδώ ξαλιδίζονται οι ελπίδες της Νίκης για να κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Τρίποντο από τον Χατζή από τα 9 μέτρα, άστοχο. 2 λεπτά απομένουν και 8 δευτερόλεπτα για την λήξη του αγώνα. Πάει το zone press ο Πανηλιακός με τον Κιούφι. 2 λεπτά απομένουν ακόμα. 69-61 στο συν 8 Πανηλιακός. Σάκης Κωνσταντόπουλος κάνει τον μπάσιμο, βγάζει έξω στον Κιούφι. Του 3 πόντων άστοχο, μακρινό rebound αμυντικό από τον Σίψα. Το Χατζή μόνος του του 3 πόντων. Ο Στάμος αστοχή, αμυντικό rebound από τους παίκτες του Πανηλιακού. Παπαγιάννης τον Μπάμπη Κωνσταντόπουλο. Σάκης Κωνσταντόπουλος, 8 δευτερόλεπτα δεν πέρασαν την μεσαία γραμμή οι παίκτες του Πανηλιακού. Λάθος, 1,5 λεπτό ακόμα. Η μπάλα απ' έξω για την Νίκη Προαστίου. Στάμος βρίσκει το Σίψα, βρίσκει συγγνώμη τον Κουλιάρα. Κόβεται σε πρώτη φάση, επιμένει, πετυχαίνει το καλάθι, 69-63 στους 6 πόντους στη διαφορά. Αλέξανδρος Παπαγιάννης, Σάκης Κωνσταντόπουλος, Μπάμπης Κωνσταντόπουλος. Στη γωνία για τον Κιούφι που περιμένει όμως, δεν έχει λόγος να βιάζεται. Σάκης Κωνσταντόπουλος. Σάκης Κωνσταντόπουλος, δίνει στο Κοντάρι, κάνει βήματα. 1 λεπτό ακόμα, 69-63. Δεν πρέπει να δεχτεί καλά ο Πανηλιακός σε αυτή την επίδεση. Στο συν 6 λοιπόν η διαφορά και επίθεση για την Νίκη Προαστίου. Χατζής κρατάει την μπάλα.
Αλέξανδρο Παπαγιάννη πάνω του. Χατζής κάνει το σούτ αστοχή. Νομίζω ότι τώρα τελείωσε το παιχνίδι. 44 δευτερόλεπτα έμειναν. Μακρινή πάσα. Και καλάθι από τον Κοντάρη με ανάποδο lay-up. Για τα τελευταία 38 δευτερόλεπτα της αναμέτρησης. Χατζής, νέο σου τριών πόντων, μακρινό, άστοχο, Κοντάρης. Τσάκης Κωνσταντόπουλος, εφηδιασμό για τον Κούκη. Κάνει το κοντρόλ της μπάλας. Η μπάλα απ' έξω για την νίκη του Αστή. Λάθος από τους παίκτες της νίκης. Λάθος και από τον Κοντάρη. Κόψιμο εντυπωσιακό από τον Παπαγιάννη. 5 δευτερόλεπτα ακόμα, 73-63 με το καλάθι του Βαγγέλη Κούκου στον ευθυδιασμό.